Οπότε τώρα θα βάλω το καπάκι εδώ του βολάν εδώ το τέτοιο, των ποινίων, πώς το λένε. Ένας φίλος μου είπε την προηγούμενη φορά εδώ έβαλα κόλλα, στο βούκα το μηχανάκι έβαλα κόλλα εδώ πέρα. Τώρα μου είπε να μην βάλω κόλλα. Μου είπε αυτός δηλαδή, μου λέει μην βάλεις κόλλα, βάλε λίγο λαδάκι. Πίεσαι το μέσα και όλα καλά. Οπότε θα το κάνουμε έτσι. Δίκιο έχει δηλαδή. Το βάζεις έτσι με λαδάκι και κανονικά πρέπει να κάνει ένα φλόπ να μπει μέσα και να μείνει εκεί. Θα βάλω και σως για να γλιστράει. Ομορφάντρα μου! Ωραία. Είναι εδώ. Ωραία. Καλύτερα πάει με το χέρι. Από κάτω βρω έτσι. Λάθος. Λάθος. Μαλακίες είναι για να γίνονται. Για να μην γίνονται δεν θα ήταν μαλακίες. Καλά δεν λέω. Και για μένα λίγα έχω ξεχάσει. Βασικά τίποτα δεν έχω ξεχάσει εδώ. Εντάξει. Οπότε ξαναρίχνω αυτό. Έχω κάτι γύρω εδώ πολύ περίεργο. Δεν ξέρω βέβαια αν αυτό τώρα θα είναι καλά. Όπως λοιπόν μου είπε και ένας φίλος, για να βάλουμε τώρα τις τσιμούχες χωρίς να τις πληγώσουμε. Και ήταν έτσι πολύ καλή ιδέα. Δεν το είχα σκεφτεί και εγώ ποτέ. Πάνω στο καρέ εδώ τυλίγουμε ένα κομματάκι ταινία και είμαστε full κομπλέ. Έτσι θα περάσει πιο ανώδυνα η τσιμούχα από το καρέ επάνω. Πολύ μου άρεσε σαν ιδέα. Και αυτό είναι και το νόημα του καναλιού, παιδιά. Ανταλλάσσουμε ιδέες, απόψεις, γνώσεις.
Και είναι καλή πατέντα, ρε φίλε. Σούπερ. Θα κάνουμε τώρα λοιπόν και μία... Συνεφέρουμε λίγο την κεφαλή και επίσης, όπως είπε και ένας φίλος στο κανάλι, ο Σπύρος ο Φωτίου, είπε να κάνουμε και μια ροϊκή, σε μια κεφαλή δηλαδή, έτσι. Βέβαια δεν μπορείς να κάνεις ροϊκή έτσι στο χέρι, δηλαδή ροϊκή στο χέρι δεν γίνεται. Ροϊκή για να κάνεις θέλεις το λεγόμενο flow bench, δηλαδή είναι ένα μέρος όπου δεν ξέρω, δεν έχω δει ποτέ, φαντάζομαι να ψάξουμε στο YouTube θα βρούμε, όπου τέλος πάντων μετράς βασικά βλέπεις πόσο καλή είναι η ροή του αέρα στην εισαγωγή, ας πούμε, με αέρα το κάνουν δηλαδή, και κάνοντας μικροεπεμβάσεις τέλος πάντων βλέπεις που βελτιώνεις την ροή κτλ. Εμείς εδώ δεν πρόκειται να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε ροϊκή εξέλιξη στην κεφαλή η οποία να πετύχει, δηλαδή αν πετύχει θα είναι καθαρά θέμα τύχης. Αυτό που θα κάνουμε μόνο είναι, αν θυμάστε αυτό είναι το πλακάκι που μπαίνει, το αντάπτορα σας το πούμε, που βιδώνει για να βιδώσει και η τουρμπίνα επάνω. Αυτό άμα δείτε εδώ, όταν το βιδώσεις ας πούμε στις τρύπες ακριβώς, έτσι, δημιουργεί από μέσα ένα σκαλοπάτι. Κάτσε μια στιγμή να το βιδώσω να το δείτε. Οπότε, τώρα ίσως το πάτησα, άμα δείτε εδώ, δημιουργείται λοιπόν ένα σκαλοπάτι. Αυτό, ό,τι και να είναι, δεν θέλει πολύ μυαλό. Καταλαβαίνεις ότι όταν κατεβαίνει το μείγμα από εδώ, μπερδεύεται. Δηλαδή δεν... Οπότε θα φάμε αυτό το σκαλοπάτι εδώ πέρα, έτσι, το οποίο και το σημαδεύω τώρα. Μετά τρως και κάποιες ανομαλίες που έχει μέσα η εισαγωγή εδώ της κεφαλής, εξογκώματα δηλαδή και τέτοια, τα οποία θεωρητικά ενοχλούν τη σωστή ροή, ας πούμε, του αέρα. Εδώ τώρα, αφού έστειλε αυτό το μήνυμα ο Σπύρος Φωτίου, προσπάθησα να ψάξω να βρω πληροφορίες για τη ροϊκή, αλλά δεν είναι κάτι που μπορείς να το κάνεις με κάποια θεωρία, ας πούμε, από ό,τι έψαξα, έτσι, τώρα παραπάνω δεν ξέρω. Αλλά να, ας πούμε, εδώ μέσα, κάτι της ανομαλίας, ας πούμε, θα τις φάμε τώρα. Κάποιοι λένε τέλος πάντων δεν θέλεις να γυαλίσει εντελώς η εισαγωγή. Τώρα, παιδιά, δεν ξέρω και έτσι κι αλλιώς σας λέω στην τύχη θα κάνουμε. Εμείς θα φάμε αυτό το σκαλοπάτι έτσι κι αλλιώς για να γίνει ένα ωραίο χωνί, να κατεβαίνει προς τα κάτω το καύσιμο πιο ομαλά, να μην κάνει σκαλοπάτια και στροβιλίζεται και τέτοια. Θα καθαρίσουμε εδώ το χώρο καύσης και την εξαγωγή πάλι εδώ, και αυτή θα την καθαρίσουμε όσο μπορούμε. Έτσι, πάμε να το δούμε. Τώρα για να πιάσω την κεφαλή, ας πούμε, στη μέγενη εδώ πέρα, θα της βάλω εδώ μια μεγάλη βίδα. Εδώ τώρα το χώρο καύσης όσο μπορούμε με μια σειρματόβουρτσα με τις βαλβίδες επάνω, γιατί άμα βγάλεις τις βαλβίδες δεν θες να τραυματίσεις τις έδρες που λένε, δηλαδή το μέρος όπου πατάει η βαλβίδα και στεγανώνει, δεν θες να το χτυπήσεις, να το χαλάσεις, και προσέχουμε μην γρατζουνίσουμε και αυτή την επιφάνεια πολύ, η οποία βέβαια τη βλέπω είναι λίγο κόλος, αλλά εντάξει, θα τα φτιάξουμε αυτά. Πάλι όλα αυτά που σας λέω είναι το τι θεωρώ εγώ, δεν ξέρω αν αυτό που κάνω είναι σωστό τώρα. Εδώ μιλάμε ότι έχει τόση μάκα. Μόνο ξύνοντας φέρνει. Αυτά είναι υπολείμματα της καύσης. Επικάθονται πάνω στη βαλβίδα. Γίνεται αυτό το πράγμα τώρα. Με λίγη υπομονή θα την καθαρίσουμε. Και λίγο με τη βούρτσα πάλι. Αν και θα την καθαρίσουμε και πιο μετά. Έτσι με λίγο WD. Και ένα 1500 γυαλόχαρτο, πολύ απαλά. Δεν θέλουμε να φάμε την επιφάνεια, τη βρωμιά θέλουμε να βγάλουμε. Και
Είναι κάποιοι παλαβοί σε κάτι νησιά, ξέρει αυτός, που πήγε να πούμε και μου το καθάρισε με σύρμα κουζίνας εδώ πέρα. Αυτή η επιφάνεια, παιδιά, θέλουμε να έχει όσο το δυνατόν λιγότερες γρατζουνιές, βαθουλώματα και τέτοια. Θες να είναι flat όσο πιο πολύ μπορείς, ώστε να πάει να κουμπώσει καλά επάνω της ή να πάει να πατήσει καλά επάνω στον κύλινδρο. Δεν θες να είναι ούτε με γρατζουνιές, ούτε με λακκουβώσεις, με λακκουβώματα, πώς το λένε, ούτε τίποτα. Και κάποιος να μας πει, αν ξέρει, εγγυημένα αν ξέρει, έτσι, όχι από το μυαλό του, αν ας πούμε σε ένα αυτοκίνητο, που βέβαια η κεφαλή είναι πολύ πιο μεγάλη, αν ανοίξεις το καπάκι μετά πρέπει να την πας για πλάνισμα, γιατί λόγω των θερμοκρασιών έχει στρεβλωθεί, έχει στραβώσει δηλαδή. Του παπιού, ας πούμε, λόγω μεγέθους δεν θέλει. Δεν το ξέρω. Φαντάζομαι δηλαδή πως επειδή είναι τόσο μαζεμένη, σου λέει εντάξει, τι να στραβώσει, ας πούμε. Εν πάση περιπτώσει, αν κάποιος ξέρει, ας μας πει. Θα δούμε δύο τρόπους. Που μπορούμε να φτιάξουμε, να βγάλουμε τις βαλβίδες από την κεφαλή. Ο ένας τρόπος είναι να έχεις ειδικό εργαλείο και άλλος τρόπος είναι να μην έχεις ειδικό εργαλείο. Βέβαια το ειδικό εργαλείο σε βοηθάει κυρίως όταν θες να την βάλεις στην κεφαλή, όχι να τη βγάλεις. Να βάλεις τις βαλβίδες, πώς το λένε, όχι να τις βγάλεις. Βγάζουμε τον κεντροφόρο για αρχή. Ο οποίος είναι κάπως έτσι. Σκίστηκε και το γάντι. Δεν ξέρω τώρα αν αυτό είναι καλό ή κακό, πείτε μου εσείς. Δεν είναι η κεφαλή που είχα, είναι μια άλλη κεφαλή. Είναι από το άλλο το μοτεράκι, το Άστρα, το οποίο φτιάχνω με τον αδερφό μου. Το φτιάχνει ο αδερφός μου δηλαδή, το φτιάχνει. Σχετικό είναι αυτό. Τώρα για να βγάλουμε τα κοκοράκια, από τη μεριά του ψυγείου λαδιού έχει δύο τρύπες, στις οποίες βάζουμε μέσα μια 13 γραβίδα. 13, εγώ δεν τα ξέρω πώς τα λένε τα άλλα. Αυτό το κλειδί δεν είναι 13. Και βιδώνει μέσα και βγάζει αυτόν τον πύρο. Και αυτόν. Αυτό εδώ που δεν ξέρω τι κάνει. Κάποιος θα μας πει. Κάτι ίσως με τις ανάποδες, κάτι. Να και τα κοκοράκια. Που δεν βλέπω τώρα να έχουν. Κάποια φθορά έχουν εδώ. Τώρα τι να σας πω, παιδιά. Δεν ξέρω αν αυτό παίζει ρόλο. Εδώ δεν παίζει, ας πούμε, δεν έχει κενό δηλαδή. Και τώρα όλη η ιστορία είναι να βγάλουμε τις βαλβίδες. Για να βγάλουμε τις βαλβίδες, ουσιαστικά τι πρέπει να γίνει. Πρέπει να πιεστεί το ελαττήριο εδώ μέσα, αυτό που βλέπετε προς τα κάτω, χωρίς να κατέβει βαλβίδα. Άρα εγώ έναν τρόπο που θυμάμαι, αυτό μπαίνει, κάπως το βάζαμε έτσι εδώ μέσα, ναι, κάπως έτσι, το βάζαμε εδώ μέσα και από την τρύπα πριν που βάλαμε για να βγάλουμε τον πύρο περνάμε ένα κατσαβίδι. Και το βάζουμε, αν θυμάμαι καλά τώρα, έτσι και προσπαθούμε να πιέσουμε την κεφαλή, το ελαττήριο χωρίς να πάει κάτω και η τέτοια. Θα βλέπω βέβαια τη βαλβίδα να έχει ανοίξει, αλλά λοιπόν, άμα δείτε, ήδη έχει πεταχτεί έξω λίγο η ασφάλεια και με ένα μαγνητικό κατσαβιδάκι, κάτι να λίγο, να βλέπουμε εκεί καλά. Μία
Θα κάνουμε δουλειά μας σαν άνθρωποι. Οπ, πάρε και το δεύτερο. Και τώρα, ορίστε. Βγήκε. Τα ελαττήρια της βαλβίδας, αυτό το καπάκι τέλος πάντων μπαίνει από πάνω. Είναι δύο τα ελαττήρια, το ένα μέσα στο άλλο. Λοιπόν, ο άλλος τρόπος είναι με ένα παρόμοιο τέτοιο εργαλείο που και αυτό εδώ φτιαχτό είναι, δεν είναι αγοραστό. Το έχει φτιάξει ο αδερφός μου από ό,τι έχω καταλάβει. Δηλαδή έχει πάρει ένα τέτοιο σφιχτήρα και απλά εδώ πάνω κόλλησε μια σωλήνα της οποίας έχει αφαιρέσει αυτά τα κομμάτια εδώ πέρα. Το βάζεις εδώ από κάτω να πιάσει τη βαλβίδα. Εγώ θα το έβαζα και κάτι για απόσταση. Ένα μεγάλο παξιμάδι, ας πούμε, κάτι έτσι σαν αποστάτη, γιατί έτσι εκεί μέσα. Θα σας δείξω από την άλλη μεριά που το πιάνω και το βάζουμε εδώ έτσι να πιάσει το ελαττήριο και από την άλλη μεριά προφανώς να πιάσει τη βαλβίδα. Το έχω πιάσει τώρα, έχει πέσει ήδη. Παιδιά, κάντε αυτό με το κλειδί, είναι πιο εύκολο. Ορίστε. Να δω πώς θα τα βάλω αυτά. Βαλβίδα 1, βαλβίδα 2 και τα τσιμουχάκια των βαλβίδων που λένε. Δεν ήταν άσχημα. Εδώ πέσε και μια ροδέλα, την οποία εγώ πρώτη φορά βλέπω. Δεν ξέρω τι είναι αυτό και αν είναι καλό που έπεσε. Θα μάθω. Λοιπόν. Σαν οδοντίατρος.